Μαλάκα, τι είναι ο Λάζαρος? Τι? Έλα. Τι είναι ο Λάζαρος? Από εδώ δεν μπορεί να πει το παλικάρι. Ποιο παλικάρι ρε μαλάκα? Τα 3 τελευταία γράμματα είναι αυτός. Λάζαρο, έλα, φέρω που σε βγάζει και η κάμερα. Ένα. Ρε μαλάκα, δεν μπορώ να πει το μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Ποια το ξύλο, θα δούμε το μαλάκα. Δίκαια. Κότα μαλάκα, κότα, έτσι το έχουμε και βίντεο τώρα. Έλα, πες το δίπλα. Κράτα το όνομά σας ρε. Πες το δίπλα πρώτα. Δεν γράφω. Πες το ρε. Τι κράτα πες. Δεν κράτα. Έλα, πήρα. Ναι, εντάξει. Μαλάκα. Τι λέω μαλάκα. Άσε ρε μαλάκα. Ω μαλάκα. Τον είδες ρε μαλάκα. Ω, η μεγάλη απόφαση. Μην πήξεις με την κοιλιά σαν τον άλλο το μαλάκα. Ρε μαλάκα, φοβάμαι ρε μαλάκα. Έλα, κάνε να πηδήξεις κι εγώ. Έλα μαλάκα, Κάνε να πηδήξεις. Να βγάλουμε κι εγώ να πηδήξεις. Έλα. Έλα, καλά είσαι. Όχι, είσαι εδώ πούτσο. Έλα είσαι, μια χαρά. Πάρε. Τώρα πηδήξεις καλά. Μαλάκα. Έλα. Έλα ρε μαλάκα, πήρα γάμο. Μαλάκο. Πήρα ρε μαλάκα γάμο. Έλα, θα πηδήξεις ρε μαλάκα, γίνεσαι ρόμπα τώρα. Έτσι μωρή, πιάσα αγκώτα. Τι αφήσεις το μαλάκα. Έλα, πήρα γάμο. Δεν χωράει και στο οριζόντιο μαλάκας. Πήρα ρε. Κάτσε να ζουμάρω στη φάτσα σου μαλάκα. Όπα. Κάτσε να ζουμάρω και στη φάτσα σου. Θα πηδήξεις ρε μαλάκα. Ο χέστης που δεν μπορεί να πηδήξει 2 μέτρα πράγμα. Δεν μπορώ να το κάνω ρε μαλάκα. Να και εδώ στη βάρκα από εκεί μαλάκα. Πήρα. Όχι ρε μάλα! Όχι ρε μάλα! Όχι ρε μάλα! Όχι ρε μάλα! Ρε πούστη μου! Εκεί που βγάζα! Μαλάκα πάνω που βγάζα το καράβι, όπως δεν τον έπιασα. Όχι!